το πρόγραμμά μας για να σας ενημερώσουμε για τα τελευταία νέα της πυρκαγιάς που μένει στη Θεσσαλονίκη. Η πυρκαγιά, όπως ίσως ήδη ξέρετε, ξεκίνησε χθες, Σάββατο 5 Αυγούστου 1917, περίπου στις 3 το μεσημέρι, από ένα φτωχικό σπίτι προσφύγων στη διεύθυνση Ολυμπιάδος 3. Στη συνοικία Μιλβανέ, μεταξύ του κέντρου της Άνω Πόλης. Προκλήθηκε σύμφωνα με ανακρίσεις των δικαστικών αρχών από σπίθα της φωτιάς μιας κουζίνας, που έπεσε σε παρικημένη αποθήκη με άχυρο. Η έλλειψη νερού και η διαφορία των γειτόνων δεν έκανε δυνατή την κατάληψη της αρχικής πυρκαγιάς και σύντομο διάστημα, λόγω του ισχυρού ανέμου, η πυρκαγιά μεταδόθηκε στα γειτονικά σπίτια και άρχισε να εξαπλώνεται σε όλη τη Θεσσαλονίκη. Αρχικά η πυρκαγιά ακολούθησε δύο κατευθύνσεις. Προς το διοικητήριο, μέσω της οδού Αγίου Δημητρίου, και προς την αγορά, μέσω της Λεόντου Σοφού. Το διοικητήριο σώθηκε χάρη στις προσπάθειες των υπαλλήλων που έσκεψαν να βοηθήσουν. Ο άνεμος δυνάμωσε και η πυρκαγιά ακόμη πιο γρήγορα κατέβηκε στο κέντρο της πόλης. Σήμερα, 6 Αυγούστου, τα ξημερώματα, ο άνεμος άλλαξε κατεύθυνση. Και τα δύο μέτωπα της πυρκαγιάς στράφηκαν προς το εμπορικό κέντρο. Αιτία της τόσο γρήγορης εξάπλωσης φωτιάς είναι ο Βαρδάρης, που φυσάει έντονα αυτές τις μέρες. Στα αίτια πρέπει να προσθέσουμε την ασφυκτική ερημοτομία με τους στενούς δρόμους και τους ελάχιστους ανοιχτούς χώρους, τα ξύλινα σπίτια, την ουσιαστικά ανύπαρκτη πυροσβεστική και την έλλειψη νερού. Μια και η κατανάλωση στην περιοχή του Δυτικού Ιδραμογείου έχει αυξηθεί με τα εκεί συμμαχικά στρατεύματα, ενώ παράλληλα τα αποθέματα που έχουν μειωθεί από την ανομβρία. Ας συνδεθούμε όμως με την ανταποκρίτριά μας, Βασιλική Γικένη, που βρίσκεται στην περιοχή των Καμένων. Για νεότερες πληροφορίες, Βάσο. Κυρίες και κύριοι, σήμερα έχουμε μαζί μας τον προϊστάμενο της Διεύθυνσης Τμήματων Πυρκαγιάς, κύριο Κρητικό, που
που θα μας μιλήσει για τις συνέπειες πυρκαγιάς της 5ης Αυγούστου 1917 στη Θεσσαλονίκη. Πέστε μας, κύριε κριτική, πώς είναι οι πυροπαθείς και τι έχετε κάνει ως τώρα για αυτούς? Καλησπέρα, κύριε Κυριακίδη. Οι πυροπαθείς υπολογίζονται γύρω στους 72.000 άτομα, 50.000 Εβραίοι, 12.000 Ορθόδοξοι και περίπου 10.000 μουσουλμάνοι. Η περίγραψη των πυροπαθών άρχισε αμέσως μετά την πυρκαγιά. Οι ελληνικές αρχές δημιούργησαν 100 παραπήγματα για τη στέγαση 800 οικογενειών. Οι βρετανικές αρχές έστειλαν 3 καταβλισμούς με 1.300 σκηνές, όπου στέγασαν 7.000 αστέγους και οι γαλλικές αρχές έστειλαν καταβλισμό για 300 οικογένειες, ενώ η Ένωση Γαλλίδων Κυριών μικρότερη κατασκήνωση 100 οικογενειών. 5.000 άτομα μεταφέρθηκαν δωρεάν με τρένο και καταστάθηκαν στην Αθήνα, τον Βόλο και τη Λάρισα. Οι ελληνικές αρχές έστειλαν κέντρα διανομής που μοίραζαν δωρεάν ψωμί σε 30.000 άτομα, ενώ ο Αμερικανός, ο Γαλλικός και ο Αγγλικός Ερυθρός Σταυρός διάνυμαν τρόφιμα. Αμέσως μετά τα πρώτα πρόχειρα μέτρα, ιδρύθηκε από την κυβέρνηση η Διεύθυνση Θυμάτων της Πυρκαγιάς για την περίθαλψη των χιλιάδων πυροπαθών και την κυβέρνηση ενέκρινε πίστοση 1.500.000 δραχμών για τις πρώτες ανάγκες. Και με τις αποζημιώσεις των περιουσιών των πυροπαθών, τι έχει γίνει? Μετά την καταστροφή, οι ασφαλιστικές εταιρείες διατήρησαν επιλεκτική στάση και έστειλαν πράκτορες να ερευνήσουν επιτόπου που προσπαθούν να αποδώσουν την καταστροφή σε πολεμικές ενέργειες, στηριζόμενες και σε διάφορες φήμες και αριθμό από τους Γερμανούς και τους Γάλλους, για να αποφύγουν την πληρωμή των τεράστιων ποσών στους ασφαλιζόμενους. Τελικά όμως, με την πίεση των ελληνικών και ξένων και χάρη στο πούλημα του Συμβουλίου των Ιδιωτικών Θεσσαλονίκης, το οποίο αποφάθηκε ότι η πυρκαγιά προκλήθηκε από τυχαία αίτια, έγινε επιπληρωμή όλων των ασφαλιστήριων. Και κάτι ακόμα πολύ σημαντικό. Γνωρίζετε αν έχουν προχωρήσει τα σχέδια για την ανοικοδόμηση της πόλης? Και βέβαια, λίγες μόνο είναι μέρες μετά την καταστροφή, η κυβέρνηση Βενιζέλιο ανήκει ότι δεν επιτρεπόταν η ανεξέλεγκτη νοικοδόμηση της πόλης, αλλά μόνο με βάση ενός νέου πολυγονικού σχεδίου σύμφωνα με τον νόμο που εκδόμησε ο Υπουργός Κοινωνικών Αλέξιος Παπαναστασίου. Με απόφαση του Παπαναστασίου ιδρύθηκε η Διεθνής Επιτροπή Νέου Σχεδίου Θεσσαλονίκης με πρόεδρο τον Ερνέστο Έρμπερ, τον Γάλλο αρχιτέκτονα για την εκπόκριση δημοτικού σχεδίου, το οποίο θα παραδοθεί στη Γενική Διοίκηση της Μακεδονίας σε λίγους μήνες. Ας ελπίσουμε το νέο σχέδιο της πόλης να επιφέρει μεγάλη βελτίωση στη μορφή της πόλης σε σχέση με την πρωτήτερη κατάστασή της, δίνοντας τη σύγχρονη ρημοτομία και όψη. Και φυσικά σας ευχηθούμε να εφαρμοστεί. Σας ευχαριστούμε που ήσασταν μαζί μας.